Γεια σας και τι γίνεται, Αλέξης εδώ και σήμερα θα μιλήσω λίγο πάλι για το Vengeance Map Pack. Το ξέρω, έχω δώσει μεγάλη σημασία σε αυτό το Map Pack, αλλά είναι ένα από τα αγαπημένα μου Map Pack συνέχεια. Λοιπόν, είναι ένα από τα αγαπημένα μου, πώς θα το πω, DLC τώρα θα το πω. Ένα από τα αγαπημένα μου DLC, καθώς έχει μια απίστευτη zombie πίστα, μπορώ να πω πάρα πολύ ωραία. Ειδικά όταν τη χρησιμοποίησα και εγώ τώρα, γιατί δεν την πήρα αμέσως όταν βγήκε, την πήρα μια μέρα μετά. Και δηλαδή την επόμενη μέρα, δηλαδή σήμερα το πρωί, και παίζω από το πρωί τώρα και μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, όπως όλοι σας, όσοι έχετε παίξει στη Map Pack ή όσοι έχετε δει βίντεο στο YouTube, έχετε δει αυτή τη γυναίκα, την μαύρη τύπισσα με το... όχι τη μαύρη τύπισσα, πολύ ρατσιστής τι έγινε ρε μαλάκα. Λοιπόν, αυτή η μαύρη με το μαύρο φόρεμα, λοιπόν, αυτή η τύπισσα, μπορεί πολλοί από εσάς να λέτε ότι είναι η Σαμάνθα. Πάρα πολλοί παίχτες λέγανε από την αρχή που βγήκε το DLC, είναι η Σαμάνθα, ξαναγύρισε. Δεν νομίζω. Η Σαμάνθα έχει πεθάνει. Δεν μπορούμε να την ξαναδούμε. Μπορεί να την ξαναδούμε, αλλά όχι έτσι ρε παιδιά. Δηλαδή δεν γίνεται αυτό. Αυτό το μαύρο ghost πράγμα, να το πω, λοιπόν, είναι πραγματικά η Lucy Lane. Ποια είναι η Lucy Lane? Η Lucy Lane είναι μια πραγματική ιστορία που ήταν εκεί στην περιοχή που γίνεται όλο αυτό, Καλιφόρνια νομίζω, με τους cowboys και τέλος πάντων. Ήταν μια πραγματική έφηβος, πώς θα την πω τώρα, η οποία παντρεύτηκε και πέθανε το 1967 στην ηλικία των 93 χρονών. Έψαξα λίγο για αυτή η Lucy Lane και είδα ότι πραγματικά αυτό το φάντασμα, λένε ότι το φάντασμά της βρίσκεται πολύ στην περιοχή. Λέει ότι κάθε φορά που τη βλέπουν έχει ένα μαύρο φόρεμα και έτσι με το μαύρο φόρεμα βάλανε και στο Black Ops 2. Πιστεύω ότι η Treyarch και αυτό το έκανε, και υπάρχουν πάρα πολλά quotes που κάνει και δεν συνδέονται, πιστεύω, με την ιστορία, καθώς μιλάει μόνο και μόνο για την πίστα της, ότι θα μείνετε εδώ για πάντα, και τέλος πάντων δεν συνδέεται με την ιστορία πραγματικά. Το intro, πάρα πολύ είδαμε από το intro. Τώρα να συνεχίσω, δηλαδή να μην μείνω στη Lucy Lane. Από ό,τι είδαμε από το intro, στο intro που άμα παίξετε μόνος θα αρχίσει ένα intro που θα το βλέπετε, μιλάει ο γέρος, ο οποίος από ό,τι φαίνεται η Treyarch κάνει αυτό σε κάθε πίστα. Όπως η Die Rise για παράδειγμα ήταν αρχικός χαρακτήρας αυτός με τα γένεια. Τώρα είναι ο Rustman, ο γέρος, ο οποίος μιλάει, χάνει τη μνήμη του λίγο στο intro και μαθαίνουμε την ιστορία του, το background του εκείνου. Άρα τώρα, αφού ξέρουμε ότι η ιστορία αυτή είναι πραγματική και συνεχίζει, βλέπουμε ότι οι 4 χαρακτήρες μας συνεχίζουν και φτάνουν, γυρίζουν τον κόσμο τέλος πάντων και προσπαθούν να βρουν απαντήσεις σε ερωτήσεις τους. Ωραία, πολύ ωραία. Αυτά είναι ωραία easter egg, δηλαδή, καλά, το intro δεν είναι easter egg, αλλά αυτή η Lucy Lane είναι πραγματική. Δηλαδή η Lucy Lane ήταν μια cowgirl, να το πω, πώς θα το πω, και δεν ήταν δεν είναι η Samantha. Λοιπόν, τώρα ένα απλό μικρούλι easter egg που νομίζω θα το έχω στο βίντεο κάτω. Έχουμε βασικά την Hijack μέσα στην Gove. Ναι, λοιπόν, μπορεί να το έχετε δει πολύ από τον Alley αυτό. Δεν θέλω να αντιγράψω καθόλου τον Alley, αλλά είναι ένα ωραίο easter egg να βγάλω εδώ. Μπορεί πολλοί από εσάς να μην βλέπετε τον Alley, οπότε ναι. Αυτό το easter egg, λοιπόν, άμα κάνετε sniping από ένα συγκεκριμένο σημείο της πίστας και δείτε μακριά στον ωκεανό, πώς θα το πω τώρα, λοιπόν, θα δείτε την πίστα hijacked, όχι βέβαια με όλα τα χαρακτηριστικά της, όπως για παράδειγμα το ελικόπτερο στην αρχή μπορεί να μην το δείτε, αλλά είναι ένα ωραίο ρέπλικα της όλης πίστας. Ευχαριστώ πάρα πολύ παιδιά που βλέπατε αυτό το βίντεο. Μέχρι τώρα αυτά είναι τα easter egg στο Vengeance Map Pack, και θα τα πούμε την επόμενη φορά, που θα μιλήσω πιο πολύ για τα zombies και πάρα πολύ για τα multiplayer, επειδή δεν έδωσα μεγάλη σημασία σε αυτό. Γεια σας!